Γεια σας παιδιά, έχουμε κάποια προβλήματα μαγειρικής. Πώς σε λένε? Κατερίνα. Στα δημητριακά, στον μπολ μπαίνει πρώτα δημητριακά ή το γάλα? Δημητριακά. Από αυτούς είσαι. Δεν μου λες, συμφωνείς με τις δολοφονίες μεταναστών από στρατιώτες στον Εύρο? Όχι. Πιστεύεις ότι πρέπει να μειωθεί ο βασικός μισθός και να κρυβίνουν όλα? Όχι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Κατερίνα. Πάμε όλοι να κάνουμε το χορό της Κατερίνας. Γεμιστά με ρύζι, σκέτα ή με κιμά? Ορφανά. Ορφανά. Ναι. Ωραία. Θα ήθελες να πέσει κι άλλο βασικός μισθός, Θοδωρή? Γεια σου, πώς σε λένε? Παύλος, εσένα? Τέρας! Γεια σου, Παύλο. Θέλουμε να ρωτήσουμε μερικά προβλήματα μαγειρικής. Α, δεν ξέρω. Λοιπόν, στα δημητριακά στον μπολ βάζεις πρώτα δημητριακά ή γάλα? Γάλα. Από αυτούς είσαι. Γεμιστά με κιμά ή χωρίς? Χωρίς. Χωρίς. Πώς θα στεναχωρήθηκες για τον τραυματισμό αστυνομικού από τους οπαδούς? 99%. Γεια σας. Διαβάστηκε. Κοκκινιστά ή λεμονάτα? Λεμονάτα φυσικά. Τέλεια. Λοιπόν, γεμιστά με κιμά ή ορφανά? Ορφανά φυσικά. Ωραία. Συμφωνείτε με τις δολοφονίες μεταναστών από τους στρατό στον Εύρο? Όχι βέβαια. Ωραία. Λοιπόν, ο κατώτατος μισθός να γίνει κι άλλο κατώτατος? Όχι βέβαια. Τέλεια. Ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση. Σνικ ή Βασίλης Καράς? Ούτε ο ένας το άλλο. Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Σοφία. Αυτός είναι ο χορός σας. Είσαι υπέρ των δολοφονιών μεταναστών στον Εύρο από το στρατό? Όχι. Σνικ ή Βασίλης Καράς? Καράς. Πρώτα μπαίνει το γάλα ή τα δημητριακά στον μπολ? Τα δημητριακά. Πιστεύεις ότι ο σκοπός στη γη να δουλεύουμε για να πλουτίζουν τα αφεντικά της χώρας ή για να πηγαίνουμε παραλία? Για παραλία. Ευχαριστώ πάρα πολύ! Κάντε... Αναστασία και Οικονομόπουλο. Ναι! Πώς είπαμε το όνομα σου? Αναστασία. Πάμε να κάνουμε το χορό της Αναστασίας. Καλησπέρα. Θα θέλετε να μας απαντήσετε σε μερικά προβλήματα μαγειρικής? Ωραία. Λοιπόν, ρεβίφια. Κοκκινιστά ή λεμονάτα? Λεμονάτα. Ο βασικός μισθός να πέσει κι άλλο? Όχι. Τέλεια. Λοιπόν, μετά έχουμε γεμιστά με κιμά ή ορφανά? Ορφανά. Ο χορός της Αναστασίας. Αναστασία μόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αναστασία. Και μετά, δεν έχω κάνει πρόβες, ξέρεις. Θα κάνω λίγο τώρα μόνη μου. Τι πιστεύει για τις τηλεφωνίες μεταναστών από το στρατό στον Εύρο? Εν τω μεταξύ στην ερώτηση είναι για YouTube, η απάντηση είναι όχι, μάλλον και πουθενά δεν θα βγει. Όχι, θα γίνει. Τι λέει? Έγινε διάσημη. Ο κόσμος μου στέλνει φωτογραφίες, μου κάνει κόλλα 5. Όταν βγάζω τη μάσκα, κανείς δεν μου τα κάνει αυτά. Θέλεις να απαντήσεις σε κάποια προβλήματα μαγειρικής? Θα έχετε όλα λυμμένα,